παράδειγμα, ας πούμε τα blues, είναι ένα τραγούδι που έχω γράψει το 1994 μετά από ένα τρομερό καυγά με το μόνο του Ξεδού στο συγχωρεμένο, έξω από το στούντιο στο Ψυχικό που γράφαμε εδώ στην Αθήνα, που γράφαμε το δίσκο. Πριν από, αυτό το 1994, έτσι, πριν από 5-6 χρόνια, γύρω στο 2007-2008, έρχεται μια κοπέλα η οποία κάτι μου θύμιζε παλιά από το Πανεπιστήμιο από την Κρήτη. Μου λέει τι κάνεις, ξέρω και τέτοια. Ξέρω για τα blues. Δεν ξέρω. Εντάξει, δεν ξέρω. Τι ξέρεις. Έλα τώρα, εντάξει. Μεταξύ μας θα μείνει. Λέω παιδάκι μου παίζουν. Εν πάση περιπτώσει ήταν ένας τύπος στην Κρήτη ο οποίος της έδειξε και το παγκάκι που έγραψε το τραγούδι. Και γενικά το παιδί μου ήθελε να τη πλησιάσει με κάθε τρόπο και να κλειδί μαζί της και της είπε ότι τα blues τα γέραψε αυτός. Της έδειξε και το παγκάκι, της είπε ότι ήταν ξημέρωνε Τετάρτη, έβρεχε έξω, έλεγε ότι αυτός είναι ο σπουργίτης. Εν πάση περιπτώσει είχε μεγάλη πλάκα αυτό, της είπα ρε παιδί μου ήταν καλό το πείδημα τελικά. Μου λέει, με προσβάλλεις, λέω, εντάξει για να σου πει όλη την ιστορία μου λέει αλήθεια δεν είναι, λέω πλάκα κάνεις προσβάλλος. Λέω, εν πάση περιπτώσει, ποιο παγκάκι ήταν αυτό, μου λέει ένα στο πάρκο Θεοτοκόπου. Λέω να το ματσαμώσουμε το παγκάκι γιατί... Μπορώ να ακούσετε τώρα το τραγούδι που είχε γράψει εκείνος ο τύπος που τελικά μάλλον του κατσικόμενα. Οπότε υπό αυτή την έννοια δεν με επηρεάζει καθόλου που είπε ότι είναι δικό του το τραγούδι. Το πρόβλημα θα ήταν να μην είχε κάτσει. Και να λες και μαλακίες και να μην πηδάς είναι διπλά. Λάθος. Μέσα στην πόλη αριθμός, τα ράχματα και τα αρνή, τους δρόμους παίρνεις μοναχός, σβησμένος απ' το χάρτη. Κάτι παλιά περάσματα σε υπόγειες διαβάσεις. Μέσα στην πόλη αριθμός χαράματα
δρόμους πήρες, μοναχός Μάνο, σβησμένος απ' το χάρι.